Γεια σου, είμαι η Βασιλική Γκέσου Μπατσίλα, κλινικός διαιτολόγος διατροφολόγος και είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να βελτιώσεις τη διατροφή και την υγεία σου όπου και αν βρίσκεσαι στον κόσμο. Στην εποχή μας η υγιεινή διατροφή είναι πιο σημαντική από ποτέ και τώρα μέσω των online συνεδριών μπορώ να σε βοηθήσω να πετύχεις τους διατροφικούς σου στόχους από την άνεση του σπιτιού σου. Οι υπηρεσίες μου είναι ιδανικές για ανθρώπους που ζουν στο εξωτερικό, είτε ταξιδεύεις συχνά, είτε αναζητάς έναν διατροφολόγο που να μιλάει τη γλώσσα σου και να κατανοεί τις δικές σου ανάγκες. Μέσα από τις συνεδρίες μας θα δημιουργήσουμε μαζί ένα εξατομικευμένο διατροφικό πλάνο βασισμένο στις προσωπικές σου ανάγκες και στόχους. Ό,τι και αν χρειάζεσαι, από απώλεια βάρους, καλύτερη διατροφή για αυξημένη ενέργεια ή ακόμα και ειδική διατροφή, είμαι εδώ για να σε καθοδηγήσω. Κάνε την υγεία σου προτεραιότητα σήμερα. Επικοινώνησε μαζί μου για να προγραμματίσουμε την πρώτη σου συνεδρία και να ξεκινήσουμε μαζί αυτό το υπέροχο ταξίδι προς μια καλύτερη υγεία και ευεξία. Επισκέψου το dietplanner.gr και κλείσε τη δική σου online συνεδρία.